Καλησπέρα. Χαίρετε, γεια σας. Λοιπόν, θέλω να σου κάνω μερικές ερωτήσεις. Παρακαλώ, πείτε μου. Πώς σε λένε? Εγώ είμαι Φρόσο. Πρόσω, τι κάνεις εδώ? Τη δουλειά μου. Πολλές φορές είμαστε και σαν ρεσεψιόν, πολλές φορές είμαστε και στα μασάζ, αναλόγως. Είσαι θεραπεύτρια? Είμαι θεραπεύτρια αισθητικός. Συνήθως τι σε ζητάνε, πιο πολύ γυναίκες ή άντρες? Γυναίκες. Γιατί πιστεύεις συμβαίνει αυτό? Δεν γνωρίζω. Πιστεύεις ότι νιώθουν άβολα να τους κάνει μασάζ κάποιος άντρας? Αυτό ισχύει. Δεν μπορώ να καταλάβω τον λόγο γιατί υπάρχουν αυτό το μπιφ ανάμεσα σε γυναίκες και άντρες θεραπευτές. Υπάρχει κάτι περίεργο που σου έχει τύχει την ώρα που κάνεις μασάζ σε κάποιον άντρα ή γυναίκα? Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Τι σου έχει τύχει, θες να μας πεις? Δεν μπορώ να το πω. Ντρέπομαι. Λοιπόν, σου υπόσχομαι να το πεις σε μένα και δεν θα το μάθει κανείς. Αυτό είναι σίγουρο. Τίποτα, απλά συμβαίνει τη σημεούλα πολλές φορές. Σημεούλα, Φόρμουλα 1. Φόρμουλα 1, δεν ξέρω, Ferrari. Και πώς αντιδράτε με αυτό, δηλαδή? Καταρχάς είμαστε επαγγελματίες. Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που πολλές φορές το βλέπουν αλλιώς. Όμως εμείς στη δουλειά μας δεν χαμπαριάζουμε σε τέτοια. Υπάρχει ένας αλφα επαγγελματισμός σε αυτό το κομμάτι. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.